Κύριος Φουλ, Επίτροπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως σήμερα έχει δημοσιευθεί στον τύπο, έχει απευθυνθεί προς την ηγεσία στα κατεχόμενα του ψευδοκράτους, θέτοντας ορισμένα ζητήματα σε σχέση με το σχέδιο Natura, προστασίας δηλαδή της φύσης σε ορισμένες περιοχές και την βοήθεια την χρηματική την οποία λαμβάνουν Τουρκοκύπροι από πλευράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ζήτημα Natura δηλαδή στα κατεχόμενα και προστασία των κάποιων περιοχών που συζητήθηκε σήμερα και στην Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής και γι' αυτό έχουμε μαζί μας τόσο τον πρόεδρο της Επιτροπής, τον κύριο Αδάμου, όσο και άλλα δύο μέλη της, τον κύριο Νουρή από πλευράς Δημοκρατικού Συναγερμού και τον κύριο Περδίκη από πλευράς των οικολόγων. Αυτό λοιπόν είναι το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε αυτή την ώρα πριν φιλοξενήσουμε τον Υπουργό Γεωργίας. Κύριε Αδάμο, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε, καλό μεσημέρι. Δώστε μας την εικόνα που έχετε εσείς για το τι συμβαίνει στα κατεχόμενα και τι συμβαίνει με τα κονδύλια που πάνε στα κατεχόμενα. Καταρχάς να πω ότι το θέμα το είχαμε γράψει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Απλώς οι συγκυρίες δεν μας βοηθούσαν στο να βρίσκονται οι κατάλληλοι άνθρωποι στην κλίση που έχουμε κάνει. Είναι γεγονός ότι στο πρόγραμμα βοήθειας για την τουρκοκυπριακή κοινότητα που έχει εγκριθεί και με την δική μας συγκατάσταση το 2006, επεριλαμβάνονται χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή της τάξης των 5 εκατομμυρίων ευρώ για να βοηθήσει την τουρκοκυπριακή κοινότητα να προετοιμαστεί κατάλληλα για την εφαρμογή του κεκτημένου που αφορά τον τομέα της προστασίας της φύσης. Από αυτόν το έργο, το 1,7 εκατομμύρια αποτελούσαν τεχνική βοήθεια, διαβάζω από εδώ για να μην κάνω λάθος. 1,5 εκατομμύριο ευρώ προμήθειες και έργα 2 εκατομμύρια ευρώ. Η υποστήριξη του τουρκοκυπριακής κοινότητας αφορά τη διαχείριση των πιθανών περιοχών Natura 2000 που παρακαλώ έχουν κατακτηστεί αυτός ο κατάλογος από τις Τουρκοκύπριους. Και ερχόταν η Επιτροπή και χρηματοδοτούσε διέθετε τα κονδύλια και τον εξοπλισμό φυσικά προκειμένου να προστατευτούν αυτές οι περιοχές με ορίζοντα τη λύση του Κυπριακού και την εφαρμογή του κοινωνικού κεκτημένου στις κατεχόμενες τώρα περιοχές που είναι ανεσταλμένο το κεκτημένο, ώστε να είναι έτοιμοι να μπορούν να μέσα σε μια επανανομένη Κύπρο να λειτουργήσουν όσον αφορά τον του περιβάλλοντος. Εν πάρα πολλές φορές που έχουμε πει και ιδιαίτερα και οι συνάδελφοι, ιδιαίτερα ο κ. Περδίκης, πάρα πολλές φορές που έχουμε επισημάνει την κακοδιαχείριση αυτών των περιοχών, να μην σας αναφέρουμε τις περιοχές, θα αναφερθούμε σε συγκεκριμένες περιοχές όπου έχουν και γίνει... των περιοχών και των κονδυλίων έχω την εντύπωση. Για τα κονδύλια δεν ξέρω. Τι δεν έχετε εσείς, γιατί... είναι καταγγελίες του κ. Φούλε μόνο. Ο κ. Φούλε δεν έκαμε επισημάσεις και ζήτησε διόρθωση. Και έχετε δίκιο στην επιστολή που έχετε πει, που έχει σταλεί 27 Μαρτίου νομίζω του 2013 στον κύριο Νέρογλου, που ακριβώς επεσήμενε τρία πράγματα. Το ένα ήταν αφορούσε την επέκταση και τη διαπλάνηση του δρόμου από το Ριζογράφασο στον Απόστολο Ανδρέα, που αντί βελτίωση του δρόμου με ασφάλτωση, οι Τουρκοκύπροι, οι λεγόμενες αρχές του ψευδοκράτους προχώρησαν στο να σχεδιάσουν και διαπλάτηση του δρόμου, που σημαίνει ότι θα έμπαινε μέσα σε σημαντικούς οικότοπους της περιοχής και θα καταστρέφεται το περιβάλλον για πολλά είδη. Το δεύτερο ήταν εκείνο το φεστιβάλ που ήθελαν να κάνουν στην περιοχή Χρυσή Άμμος, που θεωρείται περιοχή αυξημένης περιβαλλοντικής αξίας, και η περιοχή ολόκληρη, αλλά και συγκεκριμένη περιοχή όπου πάνε οι χελώνες, φώκες και ένα σωρό άλλα ζώα της περιοχής, τα οποία είναι τοπικά, ενώ έχουν τις φωλιές τους, να παράγονται εκεί και τέτοια πράγματα. Να το πω το τρίτο. Και η τρίτη αφορούσε την ανάπτυξη των ξύλων υποστατικών σε περιοχές της Καρπαθίας, το οποίο δεν ήταν σύμφωνα με το σχέδιο διαχείρισης και ο κύριος Φούλε κατάληγε στο ότι πρέπει, κύριε Γερόπουλο, αυτά τα πράγματα να τα διορθώσετε για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την χρηματοδότηση. Διαφορετικά δεν θα σταματήσει αυτή η χρηματοδότηση. Εμείς σαν Επιτροπή, πέρα από τη συζήτηση που θα ακούσετε και από τους συναδέλφους μου εδώ, έχουμε καταλήξει και σε αποτέλεσμα και σε συμπέρασμα. Και το συμπέρασμα μας ήταν προκειμένου να μην υπάρχουν κατακαιρματισμένες προσπάθειες
Έχουμε αποφασίσει, κάναμε πρόταση την οποία απεδέχτη η Επίτροπη Περιβάλλοντος, η κυρία Παναγιώτου, για τη σύσταση μια συντονιστική επιτροπή που θα αποτελείται από εκπρόσωπους του Υπουργείου Εξωτερικών, του Τμήματος Περιβάλλοντος, του Υπουργείου Υγείας Φυσικών Μπορών και Περιβάλλοντος, τη δική μα επιτροπή, όλων των περιβαλλοντικών οργανώσεων και επιστημονικών φορέων, όπως είναι το Ινστιτούτο Φρέτερικ που έχει ειδική έδρα για την φύση. Προκειμένου να μπορέσει να συντονίσει όλες τις ενέργειες, ώστε σε συνεργασία με τις τουρκοκυπριακές περιβαλλοντικές οργανώσεις και τους τουρκοκύπριους που πραγματικά αυτές οι οργανώσεις ενδιαφέρονται, να μπορέσουμε να οδηγήσουμε τα πράγματα στη σωστή κατεύθυνση. Κύριε Βερδίκη, από πού να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε από το τελευταίο. Παρακαλώ. Είναι σημαντικό, γιατί λίγο πολύ το θέμα της καταστροφής των περιοχών προστασίας της φύσης στην Ακατεχόμενα είναι γνωστό. Είναι γραμμένο από την προηγούμενη εκκλησία της Βουλής και το έχουμε ήδη συζητήσει δύο φορές. Κυρίως ό,τι αφορά την ταλατομία στο Μεταδάχτυλο και τις επιπτώσεις στο φυσικό περιβάλλον από την αχαλήνωτη οικιστική ανάπτυξη. Λίγο πολύ πράγματα τα οποία τα ζούμε και στις ελεύθερες περιοχές. Δεν είναι άγνωστά μας. Μόνο που εκεί δεν υπάρχουν οι νομοθεσίες που υπάρχουν στις ελεύθερες περιοχές της. Ούτε υπάρχει την προστασία του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Και δεν υπάρχουν και αρχές στις οποίες να καταγγείλεις και να απευθυνθείς. Ακόμα και οι Τουρκοκύπριοι δεν έχουν την ελευθερία που έχουμε εμείς στις ελεύθερες περιοχές για να διαμαρτυρηθούμε, να κάνουμε διαδηλώσεις κλπ. Είναι πολλές οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε ως περιβαλλοντιστές Ευρωκύπριοι και Τουρκοκύπριοι να υπερασπιστούμε το περιβάλλον στις κατεχόμενες περιοχές για απειλές που λίγο πολύ υπάρχουν και καταστροφές και στις ελεύθερες περιοχές. Στην Καρπαζία μου είναι μια ειδική περιοχή, γιατί είναι ολόκληρη σχεδόν. Τουλάχιστον το ακροτήρι από το Ζωγάφο, μέχρι το Απόστολο Ανδρέα, είναι ολόκληρο κηρυγμένο σαν μελλοντική, σαν προτινόμενη περιοχή Natura. Την πρώτη είναι η Τουρκοκύπρη. Κοιτάξτε, η ιστορία ξεκίνησε από πριν από πολλά χρόνια, πριν μπει η Κύπρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αν δεν κάνω λάθος, το 2000 ξεκίνησε, με ένα πρόγραμμα Life, πριν να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο οριοθέτησε τις περιοχές που είχαν ιδιαίτερο οικολογικό χαρακτήρα και στα οποία τις περιοχές εντοπίζονταν ήδη τα οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση τα θεωρεί ότι είναι προστατευόμενα. Αυτό λοιπόν το εθελοντικό πρόγραμμα στην αρχή στη συνέχεια έγινε ως Natura 2000 περιοχές όταν μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά εκείνες οι περιοχές στα κατεχόμενα έμειναν ως προτινόμενες. Οι Τούρκοι πήραν αυτές τις προτινόμενες. Εμείς πάντα πιέζαμε ως Κύπροι, ως οικολόγοι, περιβαλλοντιστές να μπουν και αυτές οι περιοχές στο σχέδιο μας. Έλεγαν, μα η Βόρεια Κύπρος δεν μπήκε στην. Μπήκε μόνο θεωρητικά, ότι το ευρωπαϊκό κεκτημένο δεν έχει επεκταθεί στις κατεχόμενες περιοχές. Εμείς πιέζαμε ότι όπως ισχύουν για παράδειγμα οι φυτιονομικοί κανόνες για να μπορούν να περνούν στις ελεύθερες περιοχές τα προϊόντα των Τουρκοκυπρίων, λέγαμε ότι πρέπει να ισχύει και το περιβαλλοντικό κεκτημένο στις κατεχόμενες περιοχές. Τσάκησε, κουπάνισε, τελικά έβρικα μια Σολομονική. Δέχτηκαν ότι είναι προτινόμενες περιοχές, έχει ένα καθεστώς πρωτότυπο για την Ευρώπη, να είναι προτινόμενες περιοχές, τις αναγνωρίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση ως προτινόμενες περιοχές. Έγιναν όλες οι διαδικασίες από τις τουρκοκυπριακές αρχές, τις παράνομες δηλαδή, όπως έγιναν στις ελεύθερες περιοχές για τα Natura, αλλά δεν είναι επισήμως. Όλα αυτά πήραν την επιχορήγηση. Επισήμως. Αντίστοιχη, επισήμως. Αντίστοιχη με αυτή που πήραν οι νόμιμες αρχές της Κύπρου και προχώρησαν και σε έργα. Δεν σεβάστηκαν όμως τις υποχρεώσεις τους. Και οι υποχρεώσεις τους ήταν να υπάρχουν κάποιες προστασίες αυτές τις περιοχές. Όλα αυτά που ανέφερε ο κ. Αδάμου, όπως και τα λατομεία, όπως και η περίπτωση στα Λιβερά και στην Ειρήνη που μπήκαν σε προτινόμενες προστατευόμενες περιοχές. Δεν έχουν δείξει σεβασμό και αυτό είναι που προκάλεσε την επιστολή του κ. Φούλε. Όχι γιατί ο κ. Φούλε τον έπιασε την περιβαλλοντική του ευαισθησία. Δέχτηκε έναν καταιγισμό από διαμαρτυρίες από τις τουρκοκυπριακές περιβαλλοντικές οργανώσεις, από τις κυπριακές περιβαλλοντικές οργανώσεις, από το κίνημα οικολόγων περιβαλλοντιστών, από ευρωβουλευτές των Πρασίνων, από ευρωβουλευτές άλλων κομμάτων όπως τον κύριο Σοφοκλή Σοφοκλέος που ήταν σήμερα και στην Εκκλησία Σάντας, και από άλλες πλευρές. Δέχτηκε έναν καταιγισμό. Ασυντόνιστο όμως. Σημειώστε αυτό το ασυντόνιστο. Δηλαδή εμείς δεν ξέραμε τι κάναν οι κάτοικοι της περιοχής που είχαν οργανωθεί. Δεν ξέραμε τι κάνανε οι ευρωβουλευτές. Ακούαμε. Δεν ξέραμε ότι έγινε αυτή η κίνηση από την Επίτροπη Περιβάλλοντος ή από τους. Αυτό που πετύχαμε σήμερα, πρέπει να το πούμε, είναι ότι τους φέραμε όλους κοντά και βάλαμε και έναν άνθρωπο, την Επίτροπη Περιβάλλοντος, την κυρία Παναγιώτου, να τους συντονίσει.
Γιατί χρειάζεται αυτός ο συντονισμός για να έχει και μια συνέχεια αυτή η προσπάθεια. Οι προσπάθειες μας είναι σπασμωδικές. Ναι. Για παράδειγμα, πάω σε ένα παράδειγμα. Εγώ από τη στιγμή που ανάλαβα γενικότερα παλιά στον οικολόγο πριν από ένα μήνα, έχω δει 4 πρέσβεις. Μάλιστα τι χάνει ξένους πρέσβεις. Δεν ήθελα να έρθουν να με δουν. Της Ευρωπαϊκής Ένωσης μάλιστα. Όταν τους ανάφερα αυτή την ιστορία με το Silk Rook Festival, όπου υπολογίζαν να φέρουν 80.000 ξένους να κάνουν ένα φεστιβάλ τριήμερων σε μια χρυσή αμμουδιά μεταξύ Ριζοκαρπάσου και Αποστόλου Ανδρέα, πολύ σημαντική από την οικολογική πλευρά, μέσα στην περιοχή την προτινόμενη Κανατούρα, με όλη την καταστροφή που θα προκαλούσε αυτή η ιστορία, οι πρέσβεις δεν είχαν ιδέα, δεν είχαν πληροφορηθεί. Και όμως ομολόγησαν οι εκπρόσωποι του Υπουργείου Εξωτερικών ότι δεν τους έχουν ενημερώσει. Δεν έκαναν τον κόπο το Υπουργείο Εξωτερικών της Κύπρου να ενημερώσει τους πρέσβεις των ευρωπαϊκών χωρών, μάλιστα, που κάθε λίγο είναι στα κατεχόμενα και έχουν επαφές με τις παράνομες αρχές, ότι υπάρχει αυτό το σημαντικό ζήτημα στο οποίο πρέπει να ενεργοποιηθείτε για να σταματήσει αυτό το project, αυτό το σχέδιο, αυτή η εκδήλωση. Και είναι μια ένδειξη της αδυναμίας μας, δηλαδή, ότι δεν υπάρχει συντονισμός, δεν υπάρχει εγρήγορση, δεν υπάρχει συνέχεια. Έκαναν κάποια πράγματα στο Υπουργείο Εξωτερικών, έκαναν κάποια οικολόγοι της Κύπρου, έκαναν κάποια ευρωβουλευτές, αλλά ασυντόνιστα. Θεωρώ ότι αυτό που πετύχανε σήμερα σαν Επιτροπή Περιβάλλοντος, τουλάχιστον ως αρχή για να ξεκινήσει, τον οριστεί ένας άνθρωπος με μια υπευθυνότητα, κυρία Παναγιώτου, να συντονίζει αυτή την προσπάθεια και να γίνει και αναφορά στην Επιτροπή Περιβάλλοντος σε τακτικά διαστήματα, θα μας βοηθήσει στο να αντιμετωπίζουμε καλύτερα τέτοιου είδους περιπτώσεις. Φαίνεται ότι, για να δώσουμε και ένα αισιόδοξο μήνυμα, φαίνεται ότι κάνουν βήματα πίσω οι Τούρκοι. Ότι φαίνεται να έχουν διαμορφωθεί. Το φεστιβάλ φαίνεται να μην σχεδιάζουν να το κάνουν στο συγκεκριμένο χώρο. Αλλά αυτό επιτεύχθηκε από μια συγκυρία και γιατί έτυχε να πετύχουμε μια έτσι ασυντόνιστη αλλά από όλες τις πλευρές κινητικότητα. Τα λατομία είναι εκεί όμως. Η σημαία, που είναι περιβαλλοντικό πρόβλημα αυτή η τεράστια σημαία, είναι εκεί και δεν τη συζητούν για τη μετακινήσουν. Η οικιστική ανάπτυξη μπορεί να έχει χάσει τον ρυθμό που είχε παλιότερα, αλλά εξακολουθεί να μπαίνει μέσα σε περιοχές φυσικού περιβάλλοντος στα κατεχόμενα. Και η προσπάθεια πρέπει να συνεχιστεί. Κύριε Νουρίκο, ερχόμαστε κοντά σας. Υπάρχει λοιπόν μια προσπάθεια συντονισμού, σύσταση επιτροπής. Πόσο φτάνει αυτή η επιτροπή στο να συντονίζει και στα κατεχόμενα? Κύριε Πουταμίτη, νομίζω οι συνάδελφοι έχουν περιγράψει με γλαφυρότητα το θέμα, επομένως δεν υπάρχει λόγος να αναρωθώ σε αυτό το κομμάτι. Εγώ θα πω την ιδιαιτερότητα του θέματος και αν αυτή η προσπάθεια, όπως το ερώτημά σας, μπορεί να ευελπιστούμε ότι θα τελεσφορήσει. Θεωρώ λοιπόν ότι το πρόβλημα της Κυπριακής Δημοκρατίας, η οποία δεν μπορεί να ασκήσει έλεγχο στην κατεχόμενη περιοχή, στην κατεχόμενη γη μας, είναι και σε αυτή την φορά ιδίου φαϊνότερον ότι έχει την δική της σημασία, την πιο μεγάλη σημασία. Όμως εδώ υπάρχει μια διαφορετικότητα και υπάρχει μια πολύ λεπτή γραμμή την οποία θα πρέπει να διαχειριστούμε με πολύ σοφροσύνη. Από τη μια είναι το θέμα της άσκησης ελέγχου στις κατεχόμενες περιοχές, από η αδυναμία εννοώ άσκηση ελέγχου από τις αρχές της Δημοκρατίας και δεν υπάρχει και πληροφόρηση. Yeah. Διαστόματος των εκπροσώπων του Υπουργείου Γεωργίας στην Επιτροπή λέχθηκε ξεκάθαρα ότι μπορεί να καταγράψουμε ανάλογες παραβάσεις, για παράδειγμα στην περιοχή του ΑΚΑΜΑ, αλλά εκεί μπορούμε να επέμβουμε αστραπιαία. Εδώ δεν μπορούμε, γιατί δεν έχουμε την ανάλογη πληροφόρηση, γιατί μιλούμε για την κατεχόμενη γη μας. Από την άλλη όμως, η ιδιαιτερότητα της συγκεκριμένης περίπτωσης που αφορά το περιβάλλον είναι ότι θέλουμε να κρατήσουμε την γη μας, την κατεχόμενη γη μας, όπως ακριβώς ενδεχόμενα την αφήσαμε, δηλαδή να διατηρήσουμε και να συντηρήσουμε όλα εκείνα τα οποία αποτελούν τα δικά της χαρακτηριστικά. Για να γίνει αυτό όμως πραγματικότητα, θα πρέπει, όπως είπα, να είμαστε εξαιρετικά διακριτικοί, να μην περάσουμε εκείνη την διαχωριστική γραμμή που θα εμπλέξει ενδεχόμενα τα θέματα πολιτικής αναγνώρισης με τα θέματα που άμεσα συζητούμε αυτή τη στιγμή, όπως καλή ώρα το θέμα του περιβάλλοντος. Και θα πρέπει να υπάρξει μια πολύ έτσι έξυπνη διαχείριση, αν θέλετε. Το γεγονός ότι για πρώτη φορά η Βουλή σήμερα ουσιαστικά, όπως έχουν δει και οι συνάδελφοι, φέραμε όλους τους ενδιαφερόμενους φορείς κοντά και κάτω από ένα συντονιστικό ρόλο θα προσπαθήσουμε ακριβώς να μεγιστοποιήσουμε την φωνή αντίδρασης σε αυτές τις παραβάσεις, θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό και θα πρέπει να καταγραφεί στα θετικά. Από την άλλη όμως, θα πρέπει να διεκδικήσουμε μέσα από τα θεσμικά όργανα, κυρίως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκείνες τις παρεμβάσεις
είτε λέγονται Επιτρόπη Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε λέγονται Ευρωκοινοβούλιο, είτε λέγονται άλλα θεσμικά όργανα, τα οποία θα πρέπει, ας μου επιτραπεί ο όρος, να μπορούν να επεμβαίνουν αυτεπάγγελτα, αν θέλετε, την ώρα που θα καταγράφονται επιβεβαιωμένες παραβάσεις. Για παράδειγμα, η οριοθέτηση των συγκεκριμένων περιοχών, η οποία φαίνεται ότι υπάρχει μια αυθαιρεσία εκ μέρους της τουρκοκυπριακής κοινότητας, λέχθηκε σήμερα, και εδώ υπάρχει το στοιχείο της αμφισβήτησης, γιατί πολύ απλά ενδεχόμενα δεν μπορούμε να έχουμε ακριβώς την εικόνα, αλλά λέχθηκε ότι υπάρχει σοβαρότατη ένδειξη ότι οι συγκεκριμένες περιοχές, για τις οποίες, όπως πολύ σωστά λέχθηκε, υπάρχει ήδη χρηματοδότηση, έχουν διαφοροποιηθεί από πλευράς οριοθέτησης. Έχουν αφαιρεθεί από μέσα, από τις συγκεκριμένες περιοχές, κομμάτια γης τα οποία προσφέρονται προς ανάπτυξη. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο ουσιαστικά και πραγματικά αναιρεί, αν θέλετε, τους λόγους της χρηματοδότησης. Είναι ως αν να παίρνεις ένα κονδύλι για να το διαξιοποιήσεις για ένα συγκεκριμένο σκοπό, παραβιάζεις τους όρους της χρηματοδότησης, άρα λογικά πρέπει να ανασταλεί. Όμως όλα τούτα χρειάζονται μια εξαιρετικά επίπονη προσπάθεια και κυρίως, όπως σωστά λέχθηκε και συμφωνώ απόλυτα, συστράτευση. Και νομίζω ότι είπα πολλές φορές, κύριε Παταμίδου, και εδώ είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ακούσαμε πάρα πολλούς από τους φορείς σήμερα και ακούσαμε πραγματικά ξανά ότι πρωτοστάτησαν οι εθελοντικές οργανώσεις σε πολλές από τις υποδείξεις για τα διάφορα προβλήματα. Αλλά είναι η ώρα που ο εθελοντισμός έχει τις δικές του οροφές, τα δικά του όρια, και τώρα είναι η ώρα της συντεταγμένης πολιτείας, εν προκειμένου της Βουλής των Αντιπροσωπών σήμερα, για να συνδράμει αυτή την προσπάθεια, να αξιοποιήσουμε όλες τούτες τις φωνές, όπως σωστά είπε και ο κύριος Περδίκης, για να μπορέσουμε να επιτύχουμε το αυτονόητο, το οποίο δεν είναι άλλο από την διατήρηση της πανίδας, της χλωρίδας, της ελεύθερης περιοχής, στις κατεχόμενες περιοχές, με συγχωρείτε, και ειδικά σε περιοχές που πραγματικά έχουν εξαιρετική σημασία για το νησί μας. Κατάληξε, κύριε Περδίκη, θέλω να ρωτήσω μόνο το εξής. Σε σχέση με τις αντιδράσεις των κατοίκων των περιοχών που είχατε αναφέρει και τις... των νομίμων κατοίκων. Αναφερόσασταν... Έχουμε δύο καταστάσεις. Έχουμε τους νόμιμους κατοίκους και έχουμε τους παράνομους κατοίκους. Που είναι οι έπικοι, γιατί σε αυτές τις περιοχές συνήθως έχουν μεταφέρει έπικους. Και στην Καρπασία κατοικούν έπικοι και στην περιοχή του Κορναγκίδη και των Λιβερών Παναγιάς, εκεί, Πανάγρα, συγγνώμη, που έχουμε εντοπίσει επεμβάσεις στην Πανάγρα, ετοιμάζονται για ένα φράγμα, για το φράχτη που θα μεταφέρει το νερό από την Τουρκία, ένα σχέδιο που κρατάει χρόνια, και υπάρχει εκεί ένας εξαιρετικός βιοτόπος με τουλίπες, κυπριακές τουλίπες, που είναι μοναδικό είδος, ας πούμε, και τα κυκλάμινα βέβαια της περιοχής, είναι εξαιρετικός βιοτόπος και καταστρέφεται. Αυτό που θα ήθελα να συμπληρώσω είναι και δεν το λέμε πολύ έτσι. Μας έχετε διευκρινίσει αρκετά την εικόνα, αλλά διευκρινίσατε εντελώς. Άρα έχουμε τους νομίμους κατοίκους Ελληνοκυπρίους, δηλαδή που διαμαρτύρονται. Αλλά οι τόπακες, τοπακές εισαγωγικά. Μάλιστα, ναι, οι παράνομοι που μένουν εκεί τώρα διαμαρτύρονται ή όχι. Δεν διαμαρτύρονται. Κατά ακρίβεια, όταν πήγαν πρόσφατα οι Τουρκοκύπριοι περιβαλλοντιστές να κάνουν εκδήλωση διαμαρτυρίας τους. Τους πέτασαν, ναι. Βέβαια. Ήταν πολύ άγριες οι διαθέσεις των επίκων. Βεβαίως δεν το έκαναν αυτό το πράγμα και τους εχαρακτήριζαν και ως πράκτορες των Ελληνοκυπρίων. Ότι σταματούμε την ανάπτυξη, που για αυτούς η ανάπτυξη είναι η ιερία η Ελλάδα, και βλέπουν τα πράγματα, πρέπει να πω, λίγο πολύ όπως τα βλέπουν κάποιοι και στις ελεύθερες περιοχές. Ένα σημαντικό στοιχείο που σήμερα δεν ακούστηκε στην Επιτροπή, αυτό εγώ που θα πρέπει να. Σας αφήνω να μιλήσετε, αλλά εμέσως βγαίνει το συμπέρασμα ότι υπάρχουν οργανώσεις περιβαλλοντικές τουρκοκυπριακές οι οποίες αντιδρούν. Οι οποίες όμως λειτουργούν σε ένα καθεστώς δικτατορίας. Υπάρχει δυνατότητα κάποιας επαφή. Επαφή υπάρχει. Έχουμε συνεργασία, υπάρχει. Αλλά για παράδειγμα δεν μπορούσαν ούτε καν να έρθουν σήμερα στη συνεδρίαση της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Περιβάλλοντος, γιατί θα χαρακτηρίζονταν προδότες, γιατί θα συμμετείχαν σε μια συνεδρίαση του επίσημου Κοινοβουλίου. Όταν συζητούσαμε πριν από λίγα χρόνια ένα παρόμοιο πρόβλημα στην Επιτροπή Σημειωνιών, ετόλμησε και ήρθε στην συνεδρίαση μας Τουρκοκύπριος ο σημερινός Γενικός Γραμματέας του Κόμματος Νέα Κύπρος, ο φίλος ο Μωράτο Καναφλή, και υπέστηκε σοβαρές πιέσεις και απειλές μετά από την παρουσία του. Καταλήγοντας ότι κάτι μας διέφυγε σήμερα και πρέπει να το εξετάσουμε, έχω όλη την πληροφόρηση, είναι ότι αρχικά οι περιοχές όπως εντοπίστηκαν από το πρόγραμμα Life ήταν 6. Η έκτη περιοχή που σήμερα αγνοείται, δηλαδή δεν την αναγνωρίζουν οι τουρκοκυπριακές αρχές, οι κατοχικές αρχές,
είναι και όχι τυχαία, είναι μια περιοχή η οποία είναι γύρω από την αρχαία Σαλαμίνα, όπου υπάρχει ήδη πάρα πολύ εντατική οικιστική ανάπτυξη. Και θα πρέπει να, στα πλαίσια θα επικοινωνήσω και με την κυρία Παναγιώτη να την ενημερώσω γι' αυτό. Τώρα που το είπε ο Νωρίς, το θυμήθηκα και εγώ. Παλιότερα είχαν εξαιρετικά μεγάλες παρεμβάσεις προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και είχε υποσχεθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι θα επανέλθει σε αυτήν την έκτη περιοχή που αφαίρεσαν οι τουρκοκυπριακές αρχές. Πρέπει να επανέλθουν, δηλαδή αυτό που έλεγα πριν, δείχνουν μία ανασυνέπεια. Δηλαδή θέματα τα οποία τα ξεκινούμε, τα ξεχνάμε στα διάρκεια. Τα ξεχνάμε στη συνέχεια. Τώρα με την νέα, και πρέπει να πούμε ότι ήταν θετική εξέλιξη αυτό, με την νέα διαδικασία που έχουμε ξεκινήσει, νομίζω και τα παλιότερα, τα ξεχασμένα θέματα θα τελειώνουν και είναι σοβαρό θέμα το γεγονός ότι μια περιοχή που αναγνωρίστηκε ως φυσικού χαρακτήρα μετατράπηκε τελικά σε μια περιοχή όπου έκτισαν επάβλης και τις πούλησαν και μάλιστα σε ξέρετε. Κατάληξη, κύριε μου. Φυσικά, οι απαντήσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στις καταγγελίες που γίνονται είναι ότι δεν μπορεί να εφαρμόσει το Ευρωπαϊκό Κεκτημένο και άρα τους κανονισμούς και τις νομοθεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης εκεί. Μπορεί όμως, και δημιουργεί και εύλογα το ερώτημα, καταγγελία, αφού δεν μπορείς να το ελέγξεις αυτό το πράγμα γιατί το χρηματοδοτείς. Από εκεί και πέρα όμως έχουν τους τρόπους να ελέγξουν όλες αυτές τις ασφαλείες, όπως έκανε ο κύριος Φούλη 27 του μηνός και στην επιστολή, μπορεί να γίνει και πιο πιεστικός ακόμα. Φυσικά, όταν τους ρωτάς, καταλήγουν πάντα οι εποδός τους, είναι ότι τονίζουν για ακόμη μια φορά την ανάγκη εξέβρεσης της λύσης του Κυπριακού, της επανόρθωσης του νησιού, για να μπορεί και το Ευρωπαϊκό Κεκτημένο να εφαρμόζεται στις περιοχές εκείνες. Μέχρι όμως να γίνει αυτό το πράγμα, πρέπει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να λάβει αυστηρά μέτρα, ούτως ώστε τα χρήματα των φορολογουμένων της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μην πηγαίνουν σε ανασφαλείες, αλλά να πηγαίνουν εκεί για όπου είναι ταγμένα. Ευχαριστώ πολύ. Θα προσθέσετε κάτι, κύριε Νωρί. Όχι, νομίζω ότι αυτό που θα πρέπει να σταλεί σαν μήνυμα είναι ότι σήμερα υπήρξε, αν θέλετε, μια κίνηση εκ μέρους της Βουλής των Αντιπροσώπων και θεωρώ ότι θα πρέπει να αποτελέσει αυτό και ένα μήνυμα και προς την πλευρά της κυβέρνησης ότι θα πρέπει να ενταχθεί αυτή η πρωτοβουλία κάτω από την ομπρέλα του κυβερνητικού σχεδιασμού και είμαι σίγουρος ότι θα γίνει. Γιατί πολύ απλά σήμερα είναι το θέμα των πάρκων Natura, των περιοχών Natura, μεθαύριο θα είναι κάτι άλλο και στο τέλος της ημέρας ο συντονισμός και η δράση η οποία θα πρέπει να αναλυφθεί είναι πανομοιότυπος. Είναι προς την ίδια κατεύθυνση που θα πρέπει να στοχεύσουμε και ευελπιστώ τουλάχιστον ότι με αυτές τις συγκεκριμένες πρωτοβουλίες, αν μη τι άλλο, θα μπορέσουμε να βάλουμε κάποια αναχώματα, εάν δεν μπορούμε να λύσουμε, ούτως ώστε να περιορίσουμε, όπως για παράδειγμα η αναβολή της λειτουργίας του γεγονότος που επρόκειτο να γίνει του κονσέρτου, εάν οι φωνές διαμαρτυρίας όντως θα οδηγήσουν στην αναβολή της συγκεκριμένης συναυλίας, αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα θετικό στοιχείο προστασίας της συγκεκριμένης περιοχής. Κατά ανάλογο τρόπο λοιπόν θα πρέπει να κινηθούμε σε εθνικό στόχο και μια εθνική στρατηγική που είμαι σίγουρος ότι το μήνυμα θα δοθεί σωστά. Κύριε Νωρί, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Δαμού, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Από κάτι για το Ρίκαδο, που έχει τουρκοκυπριακά προγράμματα στην τουρκική γλώσσα, πρέπει να ασχοληθεί με το θέμα αυτό. Υπόδειξη καταγραφής. Ευχαριστούμε πολύ. Επόμενος φιλοξενούμενος ο Υπουργός Γεωργίας, κύριε